Επιτρέψτε μου, μιας και έχουμε την ευκαιρία να βρεθούμε όλες και όλοι μαζί, να μοιραστώ κάποιες πολύ σύντομες σκέψεις. Πρώτα απ' όλα, κάνοντας τον απολογισμό του περασμένου έτους, νομίζω ότι έχουμε κάθε λόγο όλοι να είμαστε ικανοποιημένοι, όχι μόνο από τον αριθμό των νομοσχεδίων που ψηφίστηκαν, αλλά και από τον τρόπο με τον οποίο λειτουργήσε συνολικά η Βουλή και ειδικά η κοινοβουλευτική μας ομάδα. Έχει ένα ενδιαφέρον, εξετάζοντας τα στατιστικά στοιχεία, να διαπιστώσει κανείς ότι αφιερώσαμε πολύ περισσότερο χρόνο στην συζήτηση των νομοσχεδίων σε σχέση με το τι συνέβαινε στο παρελθόν. Αυτό δείχνει, νομίζω, μια διάθεση από πλευράς κυβέρνησης αλλά και από πλευράς κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας να ακούγονται όσο το δυνατόν περισσότερες προτάσεις. Και βέβαια θέλω να χαιρετήσω το γεγονός ότι επιδεικνύουμε και θα εξακολουθούμε να επιδεικνύουμε και την επόμενη χρονιά διάθεση πάντα για σύνθεση και για συνένεση. Είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει και προσωπικά και το λέω αυτό όχι μόνο γιατί ο διάλογος και η μετριοπάθεια είναι στοιχεία της πολιτικής μας, αλλά γιατί το ύφος μας μέσα στο Κοινοβούλιο παράγει ένα γενικότερο παράδειγμα πολιτικής συμπεριφοράς, το οποίο διαχέεται σε ολόκληρη την κοινωνία. Έχουμε ξεκινήσει δυναμικά τη χρονιά σε κοινοβουλευτικό επίπεδο. Αφιερώσαμε και αφιερώνουμε τις συνεδριάσεις των πρώτων εβδομάδων σε κρίσιμα θέματα εξωτερικής πολιτικής. Ολοκληρώσαμε την σύμβαση αγοράς των αεροσκαφών Ραφάλ από την Γαλλία και φυσικά συζητούμε αυτές τις μέρες και θα ψηφιστεί, θέλω να πιστεύω, με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη πλειοψηφία η επέκταση των χωρικών υδάτων προς δυσμάς στα 12 μίλια. Θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε το απολύτως κρίσιμο αυτό νομοσχέδιο. Για πρώτη φορά από το 1947 μεγαλώνει η Ελλάδα ως προς την επικράτειά της. Θα έχω την ευκαιρία και εγώ να τοποθετηθώ για το ζήτημα αυτό στην Βουλή την Τετάρτη. Και βέβαια επιμένω ειδικά σε αυτούς τους τομείς, γιατί ακριβώς όσα προηγήθηκαν εκεί είναι αυτά τα οποία οικοδόμησαν σε ολόκληρη την ελληνική κοινωνία την εθνική αυτοπεποίθηση με την οποία αντιμετωπίζουμε τώρα τις εξελίξεις και μιας και το ζήτημα των ημερών είναι και η έναρξη των διερευνητικών επαφών με την Τουρκία. Υποδεχόμαστε αυτήν την έναρξη των επαφών μετά από αρκετά χρόνια, αφενός με τη σιγουριά του διεθνούς δικαίου, αφετέρου με την ασφάλεια της άμυνάς μας και γνωρίζοντας καλά ότι τα επιχειρήματά μας για το μοναδικό θέμα που φέρνει ουσιαστικά μεγάλες εντάσεις στη σχέση μας με τη γείτονα χώρα, τον καθορισμό θαλασσίων ζωνών σε Αιγαίο και σε Ανατολική Μεσόγειο, αλλά και με ελπίδες που δοκιμάζονται στο ρεαλισμό, αλλά και χωρίς ψευδεστήσεις που πέφτουν στο κενό. Το άλλο προφανώς ζήτημα το οποίο θα μας απασχολήσει καθ' όλη τη διάρκεια των επόμενων εβδομάδων, των επόμενων μηνών, είναι η διαχείριση της πανδημίας. Γνωρίζετε ότι έχουμε επιδείξει καλά επιδημιολογικά δεδομένα τις τελευταίες εβδομάδες και αυτά είναι που επέτρεψαν και στους ειδικούς την Παρασκευή να εισηγηθούν το άνοιγμα του λιανεμπορίου ουσιαστικά σε ολόκληρη τη χώρα, το οποίο ξεκινάει σήμερα. Προφανώς χαιρετίζουμε αυτήν την εξέλιξη, θέλω όμως να επαναλάβω για ακόμα μια φορά, όπως έχει επαναλάβει και η ηγεσία του Υπουργείου Ανάπτυξης, ότι αυτό το κρίσιμο στοίχημα πρέπει να το κερδίσουμε όλες και όλοι με συμπεριφορές υπευθυνότητας και σοβαρότητας. Θα είναι δραματικό εάν αναγκαστούμε να διαχειριστούμε πάλι καταστάσεις νοστισμών στα καταστήματα, στους μεγάλους εμπορικούς δρόμους και πιστεύω ότι θα επιδείξουμε όλοι την απαραίτητη συμμόρφωση με τις υποδείξεις των ειδικών, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ανοίξουμε το λιανεμπόριο με τρόπο οργανωμένο, να στηρίξουμε την οικονομία, να στηρίξουμε τα καταστήματα, ειδικά τα πιο μικρά καταστήματα, τα οποία περιμένουν με τόσο προσμονή την εποχή των εκπτώσεων, χωρίς αυτή η κίνηση να οδηγήσει σε μία νέα αύξηση των κρουσμάτων.
Επίσης, γνωρίζετε ότι έχει ξεκινήσει η διαδικασία του εμβολιασμού. Παραπάνω από 80.000 συμπολίτες μας έχουν ήδη εμβολιαστεί. Ξεκινάει και ο δεύτερος κύκλος όσων εμβολιάστηκαν σε πρώτη φάση. Εγώ ο ίδιος εμβολιάστηκα σήμερα το πρωί. Μπορώ να σας πω τελείως ανώδυνα και χωρίς την παραμικρή παρενέργεια. Όμως θέλω να το επαναλάβω, η Ελλάδα είναι έτοιμη να αυξήσει δραματικά τους αριθμούς των εμβολίων. Είμαστε όμως εξαρτημένοι ακόμα από τον αριθμό των εμβολίων που θα παραλάβουμε από τις εταιρείες μέσω των διαπραγματεύσεων που έχουμε κάνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και προφανώς όσο περισσότερα εμβόλια μπορούμε να παραλάβουμε, τόσο πιο γρήγορα θα προχωρήσουμε και στη διαδικασία του εμβολιασμού. Είχαμε σήμερα μία συζήτηση στα πλαίσια μιας ομάδας χωρών. Συνομιλούμε με αρχηγούς κρατών και κυβερνήσεων εδώ και αρκετούς μήνες για να ανταλλάσσουμε εμπειρίες και μαζί με άλλους συναδέλφους μου Ευρωπαίους συμφωνήσαμε ότι και στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο της επόμενης Πέμπτης πρέπει να θέσουμε μετεπιτάσσως το ζήτημα της όσο το δυνατόν πιο γρήγορης αδειοδότησης του εμβολίου της AstraZeneca, το οποίο από τη στιγμή που θα αδειοδοτηθεί θα μας δώσει σημαντικές ποσότητες εμβολίων που μπορούμε να εντάξουμε στο εθνικό σχέδιο του εμβολιασμού μας. Επίσης, θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε την πρόταση την οποία έχω καταθέσει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή αλλά και στους συναδέλφους μου για ένα ψηφιακό πιστοποιητικό εμβολιασμού, το οποίο θα μπορεί με ενιαίο διευρωπαϊκό τρόπο να αποδεικνύει ποιος έχει εμβολιαστεί, έτσι ώστε να μπορούμε όχι να διαχωρίσουμε τους πολίτες σε δύο κατηγορίες, αυτούς που έχουν εμβολιαστεί και αυτούς που δεν έχουν εμβολιαστεί, αλλά απλά να διευκολύνουμε ταξιδιωτικά αυτούς οι οποίοι θα έχουν ένα τέτοιο πιστοποιητικό. Είναι κάτι το οποίο προφανώς μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα και εν ώψη της τουριστικής περίοδου, η οποία θα ξεκινήσει από τον Απρίλιο. Και βέβαια, το έργο που έχουμε μπροστά μας φέτος ταυτίζεται και με τη νέα εθνική πρόκληση, την έγκαιρη προετοιμασία της ανάκαμψης, της οικονομίας και της κοινωνίας. Μέσα στο 2021 θα εισρεύσουν τα πρώτα 5,5 δισεκατομμύρια από τα 32 δισεκατομμύρια συνολικά που μας αναλογούν από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Ανάκαμψης. Αυτό θα συμβεί για 4 πολιτικές αιχμής: την πράσινη μετάβαση, τον ψηφιακό μετασχηματισμό, την απασχόληση και την κοινωνική συνοχή και τις επενδύσεις και τα μεγάλα έργα. Στους ώμους σας, πέφτει το συναρπαστικό καθήκον της νομοθετικής τους πλαισίωσης, αλλά και της προσαρμογής τους ανά περιφέρεια, διότι πολλά από αυτά τα έργα έχουν έντονη περιφερειακή διάσταση. Η νέα χρονιά μας βρίσκει επίσης με νέα κυβερνητική σύνθεση και με μια νέα διάταξη δυνάμεων στην κοινοβουλευτική μας ομάδα. Προσοχή όμως, θα ήταν λάθος οι αλλαγές αυτές να ερμηνευτούν διαφορετικά από αυτό που πραγματικά είναι. Δηλαδή, μια ευκαιρία προσφοράς από όλους, χωρίς ποτέ να ξεχνάτε πως τόσο τους παλιούς όσο και τους νέους συνεργάτες μου, τους θεωρώ πάντα μόνιμους συμπαραστάτες μου. Όλα τα στελέχη είμαστε στρατευμένοι στην υπηρεσία της χώρας και της παράταξης και η διαθεσιμότητα και η ετοιμότητά μας συνεπώς πρέπει να είναι διαρκής. Κλείνω με μία ξεχωριστή παρότρινση, ειδικά σε όσους ανάμεσά μας ασκούν και κυβερνητικά καθήκοντα και ειδικά προς τα νέα στελέχη της κοινοβουλευτικής ομάδος που αναλαμβάνουν θέσεις υπουργών, αναπληρωτών υπουργών αλλά και υφυπουργών. Κρατήστε ανοιχτή την επαφή σας με τους βουλευτές. Ξέρω πολύ καλά ότι οι υπουργικές υποχρεώσεις είναι πολλές, ο χρόνος είναι λίγος. Όμως οι πρώτες θα μείνουν μετέωρες και ο δεύτερος θα χάνεται άσκοπα αν κινούνται μακριά από τα τοπικά και τα περιφερειακά προβλήματα. Οι βουλευτές μας μεταφέρουν την εικόνα του κυβερνητικού έργου σε κάθε γωνιά της χώρας. Αλλά είναι και εκείνοι που το εμβολιάζουν με τη φωνή των πολιτών, που δεν είναι το πιο πολύτιμο εργαλείο το οποίο έχει στη διάθεσή της κάθε κυβέρνηση. Και σε αυτή την κατεύθυνση, άλλωστε, θα κινηθώ και εγώ προσωπικά. Θα συνεχίσω να είμαι πολύ συχνά παρόν στη Βουλή. Θα παρακολουθώ στενά, όπως εξάλλου ήδη το κάνω, τη συνεργασία υπουργών και βουλευτών,
και την προώθηση όσων σωστών εισηγήσεων καταθέτουν οι δεύτεροι. Γνωρίζετε εξάλλου ότι και ο ίδιος είμαι απολύτως διαθέσιμος για κάθε συνάδελφο ο οποίος ζητά να με δει για να συζητήσει οποιοδήποτε θέμα τον αποσχολεί και είναι και για μένα μια πολύ καλή ευκαιρία να ενημερώνομαι από πρώτο χέρι για τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε στις εκλογικές σας περιφέρειες. Θα ήθελα λοιπόν να κλείσω δίνοντας τον λόγο πίσω στο Σταύρο. Η πρότασή μου, η εισήγησή μου για νέος γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδος είναι ο Γιάννης Ομπούδας, τον οποίον όλοι γνωρίζετε πολύ καλά και εγώ προσωπικά έχω μια πολύ στενή σχέση, καθώς είχαμε τη χαρά να ευχηθώ και πάλι καλή δύναμη και καλή συνεργασία με όλους τους συναδέλφους. Ξέρουμε πόσο νευραλγικός είναι ο ρόλος του γραμματέα της κοινοβουλευτικής ομάδος. Να ευχαριστήσω και πάλι τον Σταύρο για όλα όσα προσέφερε αυτούς τους 18 μήνες και εμείς θα ανανεώσουμε, Γιάννη, το ραντεβού μας με μια κοινωνική ομάδα η οποία θα γίνει τις πρώτες 15 μέρες του Φεβρουαρίου με το συνηθισμένο πια τρόπο. Θα ομιλήσουν περί τους 30 συναδέλφους οι οποίοι θα δηλώσουν στον γραμματέα της κοινωνικής ομάδος. Και θα κλείσω εγώ τη συνεδρίαση επιχειρώντας να συνοψίσω αυτά τα οποία ακούσαμε. Οπότε και πάλι εύχομαι χρόνια πολλά στους θανάσιδες και θάνους που εορτάζουν και καλή χρονιά σε όλες και σε όλους.